Λένε ότι η μοίρα των παιδιών θαυμάτων είναι να αυτοδιαψεύδονται με την ενηλικίωσή τους. Και μόνο τα παιδιά θαύματα που έχουν πραγματικό ταλέντο και καλλιτεχνική αξία κατορθώνουν να διατηρήσουν τη δημοτικότητά τους και σε μεγαλύτερη ηλικία. Μια χαρακτηριστική τέτοια περίπτωση στον ποντιακό χώρο είναι ένα παιδί που ξεκίνησε να τραγουδάει σε ηλικία 5-6 ετών εντυπωσιάζοντας και στα 18 του ήταν ήδη ένας από τους πιο καλούς και τους πιο αναγνωρίσιμους νέους πόντιους τραγουδιστές. Είναι ο Μπάμπης Ιωακιμίδης, τον οποίο έχω τη χαρά να φιλοξενώ στο τελευταίο μέρος της σημερινής εκπομπής. Μπάμπη, καλώς όρισες. Καλησπέρα Δημήτρη, καλώς σας βρήκα. Συγχαρητήρια για την εκπομπή σου. Σε ευχαριστώ. Εύχομαι τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ που με κάλεσες. πάρα πολύ. Θα κάνω την αυτοκριτική μου, γιατί ξέρεις, κανείς δεν είναι αλάνθαστος, αλλά δεν ομολογούμε εύκολα. Σε άκουσα πρώτη φορά σε έναν χορό του Συλλόγου Ποντίων Φοιτητών, ήσουνα 6-7 χρονών. Και είχε εντυπωσιαστεί όλη η αίθουσα, 3.000 άνθρωποι, γιατί παίρνει πολύ κόσμο η αίθουσα, είχαν μείνει ακούγοντας έναν μωρό που τραγώδινε μοντιακά. Και είπα εγώ, τραγουδάει πολύ ωραία, αλλά είναι ένα μωρό. Ακριβώς. Μέχρι που όταν έγινες 18 χρονών, τραγουδούσες, δεν είναι της ώρας να πούμε πού και πώς, και καθόμασταν δίπλα με έναν από τους πιο μεγάλους πόντιους τραγουδιστές, ούτε αυτού θα πω το όνομα. Αλλά μου έκανε εντύπωση η ατάκα του, δεν συνηθίζω πάντα να λέω τόσο καλά λόγια. Γύρισε και μου είπε, τελικά αυτός θα παίρνει το και παλιακές. Αυτός θα το συνεχίσει. Και το λέω γιατί έχει εμπεδοθεί μια άποψη που αφορά το πρόσωπό σου, τουλάχιστον και στους καλλιτέχνες και στο κοινό, ότι όχι μόνο είσαι από τους καλύτερους νέους πόντιους τραγουδιστές, αλλά και από τους πιο παραδοσιακούς πόντιους τραγουδιστές. Και υπάρχει πολλής κόσμος που σε παρακολουθούμε με ενδιαφέρον και επενδύουμε ελπίδες σε σένα, όχι μόνο για τις καλλιτεχνικές σου δυνατότητες, κυρίως για τη συνέπεια με την οποία υπηρετείς την αυθεντικότητα του είδους. Τι ήταν αυτό που σε έκανε να τραγουδάς τόσο παραδοσιακά, Μπάμπη? Είναι η αγάπη σου για αυτό το χρώμα του τραγουδιού, γιατί υπάρχουν και άλλα ποντιακά που είναι πιο φευγάτα, να πούμε, εντός εισαγωγικών. Ναι. Ήταν τα βιώματά σου από το χωριό, ήταν η αυστηρή επίβλεψη του μπαμπά σου που σε πρόσεχε από μικρός και καλλιτεχνικά. Τι σε έκανε να θεωρήσει όχι μόνο πολύ καλός τραγουδιστής, αλλά κυρίως παραδοσιακός πόντιος τραγουδιστής? Καταρχάς, με τιμά το γεγονός όταν ακούω τόσο πολύ όμορφα και κολακευτικά λόγια για το πρόσωπό μου από μεγάλους ανθρώπους του χώρου, ένας εκ των οποίων είσαι και εσύ ο ίδιος, εννοείται. Σε ευχαριστώ πολύ, αλλά αν το μεγάλους ανθρώπους του χώρου το εννοείς υπό την έννοια όχι της ηλικίας, σου λέω ότι δεν είναι τόσο μεγάλους του χώρου. Όχι, το ξέρω αυτό. Λοιπόν, με τιμάει και με αγχώνει ταυτόχρονα, γιατί αντιλαμβάνομαι το βάρος που απομίζομαι. Τώρα το πώς ξεκίνησα, τι με έχει επηρεάσει. Σίγουρα είναι τα βιώματα. Έχω μεγαλώσει στον Κεχρό Καμποκαβάλα, στο χωριό μου. Αυτό και μόνο τα λέει όλα. Με τους παππούδες μου. Μα δεν είναι οποιοδήποτε χωριό Κεχρό Κάμπος, είναι από τα πιο παραδοσιακά ποντιακά χωριά. Ακριβώς. Με βοήθησε βέβαια ο πατέρας μου πάρα πολύ, ήταν κοντά μου από μικρό παιδί. Έχοντας τα ακούσματα από τους δικούς μου ανθρώπους, από τους συγχωριανούς μου, παλιούς ανθρώπους, έτυχε και πρώτης γενιάς κάποιους πολύ μεγάλους, έτσι, που έφυγαν από τη ζωή σε μεγάλη ηλικία που πρόλαβα, και κυρίως δεύτερης γενιάς μετά, μεγαλώντας με αυτά. Ακούσματα έχουν πολλά παιδιά. Και ένα παιδί που μεγαλώνει στην Τζιμισκή μπορεί να βάλει στο κασετόφωνο του τον Αποστολίκα και αν τον ακούει επί 2 μήνες θα αποκτήσει άκουσμα και βίωμα. Άρα δεν νομίζω ότι είναι μόνο αυτό, γιατί μπορεί να είχες ακούσματα. Το ζούσα ταυτόχρονα. Πολλοί κόσμος ήρθε στη Θεσσαλονίκη με ακούσματα και σε 6 μήνες έπαιζε και τραγουδούσε άλλα πράγματα. Γιατί παρέμεινες σε αυτά τα ακούσματα? Αυτό ήταν προφανώς κάτι το οποίο με εξέφραζε περισσότερο. Όχι ότι δεν θα πω και κάποια άλλα τραγούδια, έτσι, πιο νεοποντιακά, σε εισαγωγικά να το πω έτσι. Σίγουρα όταν κάνεις αυτό το επάγγελμα πρέπει να είσαι ανοιχτός σε όλους, ναι, και δεν μπορείς να δεσμεύσεις τον οποιονδήποτε. Ο καθένας έχει το δικαίωμα να ακούσει ό,τι θέλει, αρκεί να μπορείς εσύ να τα απεξέλθεις αυτό, να μπορείς να το πεις, να το υποστηρίξεις. Να δούμε ένα χαρακτηριστικό βιντεάκι από μια ζωντανή εμφάνιση του Μπάμπη Ιωακιμίδη, νομίζω με τον Παναγιώτη Κογκαλίδη στη λύρα. Να το δούμε. الله
πατέρας σου τι ρόλο έπαιξε στην διαμόρφωση της καλλιτεχνικής σου προσωπικότητας? Ο Κυριάκος ο Ιωακημίδης είναι ένας καλός παραδοσιακός λυράρης και τραγουδιστής. Υπηρέτησε επί πολλά χρόνια την πορειακή παράδοση στον Κεχωρό κάμπο της Καβάλας και θυμάμαι ότι από μικρό σε είχε κάτω από τις φτερούγες του, όχι μόνο σαν πατέρας, αλλά και σαν δάσκαλος μουσικά. Πόσο σε επηρέασε στην καλλιτεχνική σου διαδρομή η σχέση σου με τον πατέρα σου? Σίγουρα με επηρέασε, θετικά για μένα, γιατί θεωρώ ότι με προστάτευσε πάρα πολύ. Όντας μικρό παιδί εγώ μπορούσα, ας πούμε, σε οποιαδήποτε ηλικία, γιατί μου έγιναν κάποιες προτάσεις, να φύγω, να ξεκινήσω να τραγουδάω μόνος μου και ανεξάρτητα. Όταν είσαι μικρό παιδί δεν μπορείς να πάρεις, δεν έχεις την ωριμότητα, πιστεύω, να πάρεις τις κατάλληλες αποφάσεις και να πράξεις ανάλογα, οπότε και μόνο αυτό για μένα ήταν πολύ σημαντικό. Καλλιτέχνες που σε επηρέασαν σαν άκουσμα, άσχετα αν τους γνώρισες, ποιους θεωρείς δηλαδή ότι διαμόρφωσαν την προσωπικότητά σου? Σίγουρα, πριν το πεις εσύ, θέλω να σε ρωτήσω η σχέση σου με τον Γιωργούλη Λαφαζανίδη. Εγώ θυμάμαι ότι ίσως επειδή είστε κοντοχωριανοί, πάντα άκουγα με πολύ προσοχή τον τρόπο που εκτελούσε στα δικά του τραγούδια. Με επηρέασε πάρα πολύ. Τον γνώριζα και προσωπικά τον άνθρωπο. Νομίζω ότι η φωνή του με εξέφραζε πλήρως και μου άρεσε πολύ να ακούω τα τραγούδια του και να τα τραγουδάω κι εγώ. Ξεκίνησα με αυτά τα τραγούδια. Έλεγα, δηλαδή, όταν ήμουν σε πολύ μικρή ηλικία, όταν ξεκίνησα με τον πατέρα μου, έλεγα κάποια του Λαφαζανίδη και κάποια άλλα του Χρύσανθου. Και στην πορεία το ρεπερτόριο εξελίχθηκε. Προσωπικά. Ναι. Και είχα την τύχη να τραγουδήσω κάποιες φορές μαζί του σε πολύ μικρή ηλικία. Πώς ήταν η εμπειρία από το να συνυπάρχεις μαζί του στην ίδια πίστα? Σαν παιδί, να σου πω την αλήθεια, Δημήτρη, δεν μπορούσα να το... δεν το σκεφτόμουν τότε. Δεν ήξερα το πόσο σημαντικό είναι αυτό που συμβαίνει τη στιγμή εκείνη. Δεν μπορούσα να το αντιληφθώ. Σήμερα, αν συνέβαινε αυτό, θα είχα πολύ περισσότερο άγχος, γιατί είναι κορυφαία φωνή στο είδος μας, αλλά και γενικότερα. Ένας πολύ σημαντικός καλλιτέχνης και θυμάμαι πάρα πολύ τις συμβουλές του. Μου δίνει έτσι κάποιες συμβουλές όσον αφορά τα τραγούδια, ας πούμε, η έκφρασή σου να είναι σωστή, το στόμα σου, η άρθρωσή σου να ανοίγεις καλά, να καταλαβαίνει ο κόσμος τι λες. Και σ' ακούω, μου έλεγε έτσι προσεκτικά, λέει, πιστεύω και εύχομαι ότι όταν θα μεγαλώσεις θα γίνεις συνεχιστής και ένας μεγάλος τραγουδιστής, και το κρατάω πάντα μέσα μου και τον ευχαριστώ πάρα πολύ γι' αυτό, να είναι καλά εκεί που είναι ο άνθρωπος. Η σχέση σου με τη δισκογραφία ποια είναι? Εσύ προσωπικό δίσκο έκανες μετά από αρκετά χρόνια στη δουλειά. Η μόδα τώρα είναι πρώτα να κάνουμε δίσκο και μετά να μαθαίνουμε να τραγουδάμε. Εσύ κράτησες την παλιά συνταγή που έλεγε πρώτα μαθαίνουμε να τραγουδάμε και μετά κάνουμε δίσκο. Ναι, εγώ ο δίσκος που έκανα πριν 5 χρόνια, Ασου Κοσμά Συντάροβαν, είναι... Τα περισσότερα τραγούδια τα έχει γράψει ο πατέρας μου, μουσική και στίχους, και υπάρχουν και κάποια παραδοσιακά τα οποία έλεγαν από το χωριό μου κάποιοι άνθρωποι πρώτης γενιάς. Ήταν να γίνει πολύ παλιότερα, απλά καλώς πήρε την απόφαση τελικά ο πατέρας μου να το κάνουμε πολύ αργότερα, γιατί θα ορίμαζε η φωνή μου, θα ακουγόταν και θα έμενε καλύτερα και στον κόσμο, και είμαι περισσότερο χαρούμενος, διότι πιστεύω ότι ακούγεται καλύτερα πλέον. Άλλο να είσαι μικρό παιδί και να μένει η φωνή σου παιδική, και άλλο πλέον όσο οριμάζεις καλύτερα μένουν τα τραγούδια ακόμη περισσότερο, πιστεύω. Τα μεσημέρια που έρχομαι στο κανάλι ή τα απογεύματα που φεύγω, ακούω συχνά στο ραδιόφωνο, στο ράδιο Πόντος Λελεύωσε του φίλου μου του Στράτου του Στεφανίδη, το τελευταίο σου τραγούδι με τον τίτλο «Ελένε». Προφανώς το έγραψες για τη γυναίκα σου. Θα σου πω τι ισχύει. Η αλήθεια είναι ότι εγώ προσωπικά το αφιερώνω στη γυναίκα μου αυτό το τραγούδι. Ήταν να συμπεριληφθεί στο δίσκο τον οποίο κάναμε, όπως προείπα, τον πρώτο προσωπικό. Τελικά το αφήσαμε εκτός, γιατί θεωρήσαμε ότι υπήρχε ένα ακόμη καλό τραγούδι, το «Λεμόνι», όπως και πιστεύω ότι ο κόσμος το αγάπησε και το ακούει και είμαι πολύ χαρούμενος. Οπότε είπαμε να τα χωρίσουμε, γιατί θεώρησα ότι... Μην αδικήσει το ένα τ' άλλο. Ακριβώς. Έτσι το αφήσαμε στην άκρη, και ο πατέρας μου βέβαια το είχε γράψει αυτό τα προηγούμενα χρόνια, αλλά συνέπεσε με το γεγονός ότι και τη γυναίκα μου τη λένε Ελένη, οπότε
Άρα δεν γράφτηκε για την Ελένη. Δεν γράφτηκε για την Ελένη. Για την Ελένη θα γράψω εγώ προσωπικά άλλο τραγούδι. Επέλεξες να παίξεις λύρα ο ίδιος. Δεν το ξέρει ο πολύς ο κόσμος, ότι παίζεις πολύ όμορφη λύρα και ο ίδιος. Έχεις συνεργαστεί με τους μεγαλύτερους λυράριδες. Γιατί το έκανες και είπες θα παίξω εγώ αυτό το κομμάτι και δεν θα βάλω τον τάδε κορυφαίο λυράρι να παίξει? Αρχικά το είχαμε συζητήσει με τον πατέρα μου και θα έπαιζε ο ίδιος. Είχε διάφορες δουλειές και αυτός ήταν. Εγώ είμαι στη Θεσσαλονίκη, μένω στη Θεσσαλονίκη όπως ξέρεις. Ο πατέρας μου είναι πάνω στην Καβάλα στο χωριό. Δεν είχε τη δυνατότητα πολλές φορές να έρχεται Θεσσαλονίκη. Και έτσι σκέφτηκα και είπα, λέω, πατέρα, λέω, αν είναι θα παίξω εγώ στο CD και θα τραγουδήσω. Γιατί απ' τη μία κιόλας πίστευα μέσα μου ότι έχοντας το βίωμα, ίσως αποδώσεις καλύτερα τα εσώψυχά σου ουσιαστικά. Όχι ότι δεν υπάρχουν καλύτεροι λυράριδες. Εγώ δεν είμαι λυράρης ούτως ή άλλως. Εξυπηρέτησα τον εαυτό μου στην προκειμένη περίπτωση. Κατάλαβες. Αυτό. Να το ακούσουμε γιατί είναι ένα πολύ όμορφο τραγούδι. Πρέπει να σου πω ότι είναι από τα hit, όπως το λένε οι νέοι, που αγαπούν οι κόρες μου στο ραδιόφωνο. Α, ωραία, χαίρομαι. Να ακούσουμε το τραγούδι με τον τίτλο Ελένε. Ελενίτσα με Ελένη μου φοφ μικρονανή. Τι μάνας πέγε τον γύρθεν αντάλλον θέλω με. Ελενίτσα με Ελένη μου φοφ μικροναρνή. Πριν από λίγο καιρό, σχετικά πρόσφατα, έγινες πατέρας. Πόσο άλλαξε τη ζωή σου η έλευση αυτού του παιδιού? Θεωρώ ότι σε ανανεώνει, σαν άνθρωπο, σε αλλάζει, σε οριμάζει. Είμαι πολύ χαρούμενος που ο Θεός μου έδωσε αυτό το δώρο. Γιατί είναι πολύ σημαντικό στη ζωή σου να κάνεις τα όνειρά σου πραγματικότητα. Και ένα από αυτά ήταν και εγώ να κάνω τη δική μου οικογένεια και να κάνω παιδιά. Μακάρι να μας επέτρεπε το κράτος μας να κάνουμε ακόμη περισσότερα. Γιατί έχοντας άλλα 5 αδέρφια και όντας ο μεγαλύτερος εγώ, αγαπώ πάρα πολύ τα παιδιά. Είστε 6 αδέρφια. Είμαστε 6 αδέρφια. Τα άλλα αδέρφια σου ασχολούνται καθόλου με τη βορειακή μουσική? Όχι. Όχι, είσαι ο μόνος που πήρε την καλλιτεχνική φλέβα. Συμμετείχες πριν από λίγο καιρό, το παρουσιάσαμε πριν από λίγες μέρες στην εκπομπή, σε ένα πολύ όμορφο CD. Εγώ τον θεωρώ από τους πιο αξιόλογους δίσκους των τελευταίων ετών, με τίτλο Αγγείου Μνήμης. Είπες ένα τραγούδι. Όχι όμως οποιοδήποτε, ένα τραγούδι που έχει σχέση και με το χωριό σου, ναι. Το Γιακούπαγα. Ένα τικ που εμείς οι υπόλοιποι πόνοι το μάθαμε ως τικ που τραγουδιόταν από τους πρόσφυγες στον Κεχρόκαμπο της Καβάλης. Σε ευχαριστώ που μου κάνεις αυτό το ερώτημα, γιατί θέλω να πω και κάποια πράγματα όσον αφορά το συγκεκριμένο κομμάτι. Έχει γίνει γνωστό σε όλους μας ο Γιακούπαγας από τον Γιώργο τον Αμαραντίδη. Για να μην υπάρξει οποιαδήποτε παρεξήγηση, γιατί θέλω να είμαι ξεκάθαρος και μιλώντας πάντα με αποδεικτικά στοιχεία, εγώ χαίρομαι ιδιαίτερα που ο άνθρωπος το έκανε γνωστό στο ευρύ κοινό. Επιλέξαμε να πούμε αυτό το τραγούδι γιατί το τραγουδούσαν παλιότερα στο χωριό μας σαν Γιακούπαγα. Απλά η μουσική και οι στίχοι είναι γραμμένοι στο όνομα του Γιώργου του Αμαραντίδη του αείμνηστου. Δεν μπορούσα να πω τους ίδιους στίχους αναγκαστικά και έπρεπε να βάλουμε άλλους στίχους, τους οποίους έχει γράψει ο Κωνσταντίνος Καρακασίδης. Λοιπόν, ο Γιακούπαγας γενικότερα έμενε στο Καπίκιοι του Πόντου και είχε σχέση με μία Ελένη που ήταν από το χωριό Κοσμά. Από εκεί που είναι και η δική μου καταγωγή. Οπότε μαθαίνοντας το κόσμος αυτό τραγουδούσε, βγήκε και έτσι λοιπόν αυτό το τραγούδι λοιπόν. Αυτό διασώθηκε από κάποιους χωριανούς
Εγώ προφανώς μπορώ να το τραγουδούσαν και σε διπλανά χωριά, έτσι, δεν το αμφισβητούμε αυτό. Αλλά σε εμάς διασώθηκε, το φέραν κάποιοι άνθρωποι πρώτης γενιάς στον Γεχρόκαμπο και συγκεκριμένα η Ελένη Αντωνιάδου είναι ο πεθερός του Πόλιου, ουσιαστικά του Παπαγιαννίδη, του γνωστού τραγουδιστή του Σκουριανού. Είναι του πεθερού του η θεία που το τραγουδούσε. Όταν ο Πόλιος λοιπόν με τον Γιώργο τον Αμαραντίδη δισκογραφούσαν τη δεκαετία του 90 τα CD, ο Σιμούλης και ο Πόλιον, άκουσε αυτό το τραγούδι από τον πεθερό του Πόλιο Γιώργος Αμαραντίδης και του είπε: «Κύριε Γιώργο, θέλω, λέει, να το κάνω δισκογραφία το τραγούδι, θα μου το εμπιστευτείς?» Βεβαίως, και έτσι γράφτηκε και ακούστηκε και πολύ καλά έκανε ο Γιώργος Αμαραντίδης και το διέσωσε. Το διέσωσε βέβαια. Έτσι λοιπόν και εμείς μπήκαμε στη διαδικασία αυτή να πούμε το συγκεκριμένο τραγούδι με την ίδια μουσική αλλά με διαφορετικούς στίχους. Γενικά η κατάσταση στον χώρο του ποντιακού τραγουδιού, εσύ είσαι νέος και δεν πρόλαβες τα παλιά καλά χρόνια, γνωρίζεις τη σημερινή πραγματικότητα. Πώς σου φαίνεται το άκουσμα που επικρατεί, σου αρέσει, σε εκφράζει, ο τρόπος που γίνεται η δουλειά, η ποντιακή διασκέδαση, σου αρέσει? Εντάξει, τα πράγματα σίγουρα έχουν δυσκολέψει κατά πολύ και έχουν αλλάξει, το αντιλαμβάνομαι κι εγώ. Είναι το τι θέλεις να ακολουθήσεις. Σίγουρα δεν μπορούμε να συμφωνούμε σε όλα και εγώ διαφωνώ με πολλά πράγματα, απλά εγώ κοιτάω να κάνω ό,τι είναι καλύτερο για εμένα και για αυτό που θέλω να δείξω. Σου είχε τύχει να πεις αυτό το τραγούδι δεν θα το τραγουδήσω? Αρνήθηκες παραγγελιά, να το πω έτσι, πάνω στο πατάρι? Έχει τύχει να μην ξέρω καλά ένα τραγούδι και να το πω. Άλλο το δεν το ξέρω. Όχι, ναι, θέλω να σου πω. Υπάρχει όμως και το άλλο. Δεν θέλω να το πω και λέω δεν το ξέρω για να μην δημιουργήσω θέμα. Δεν έχει Εγώ αυτό κάνω συνήθως. Αν είναι κάτι που δεν θέλω να παίξω, λέω δεν μου έχει τύχει. Απλά αν θεωρώ ότι ένα τραγούδι δεν μπορώ να το υποστηρίξω, δεν μου ταιριάζει γενικότερα, δεν το λέω. Με τους συναδέλφους σου της δικής σου γενιάς, κάθε γενιά έχει τις παρέες της, τις κλίκες της εντός εισαγωγικών με την καλή έννοια. Εσείς είστε τώρα αρκετά νέα παιδιά της ίδιας ηλικίας που τραγουδάτε ποντιακά. Ποιες είναι οι σχέσεις σας? Είστε αγαπημένοι, τους θεωρείς ότι είστε πιο δεμένοι από ό,τι οι παλιότεροι καλλιτέχνες μεταξύ τους? Δεν μπορώ να συγκρίνω τώρα εμάς με τους παλαιότερους, να σου πω την αλήθεια, Δημήτρη, αλλά βλέπω ότι οι σχέσεις είναι πολύ καλές ανάμεσα σε όλα τα παιδιά. Δεν υπάρχουν έτσι, δεν έχουμε κάποιο πρόβλημα, θεωρώ. Με τους πιο παλιούς καλλιτέχνες, πώς θα πας? Τους μεγαλύτερους σε ηλικία, τους παλαιότερους. Έχεις δουλέψει με πολλούς από αυτούς, με λιράδες, με τραγουδιστές? Δεν έτυχε να αντιμετωπίσω κάποιο πρόβλημα. Όχι επειδή ήθελα να είμαι με όλους καλά. Δεν μπορείς να είσαι με τον κάθε άνθρωπο το ίδιο καλά, ούτε να κάνεις παρέα το ίδιο κτλ. Αλλά δεν έτυχε να αντιμετωπίσω κάποιο πρόβλημα. Μη ποντιακή μουσική ακούς? Ακούω, ναι. Τι ακούς? Τα πάντα. Αρκεί να μου αρέσει αυτό που θα ακούσω. Θα ακούσω και ξένα, θα ακούσω και λαϊκά, θα ακούσω παλιά λαϊκά, θα ακούσω και σκυλάδικα, ας πούμε. Και ποντιακά εννοείται. Ένα πρόβλημα των μουσικών στα ακούσματά μας είναι ότι επικεντρωνόμαστε στο τεχνικό μέρος και χάνουμε τη μαγεία της μουσικής. Εμείς οι λιράριδες, ας πούμε, ακούγοντας ένα CD με μουσική, ξεχνάμε όλα τα υπόλοιπα και προσέχουμε πόσο δεξιοτέχνης είναι ο μουσικός. Οι τραγουδιστές πολλές φορές κοιτάζουν την τεχνική του τραγουδιστή. Εσύ τι προσέχεις όταν ακούς ένα CD? Σε επηρεάζει αυτό? Δηλαδή ακούς μη πόντιους τραγουδιστές για να δεις τον τρόπο που δουλεύουν τη φωνή τους? Σίγουρα τα παρατηρήσω όλα αυτά, αλλά εγώ αποφεύγω να τα μπερδεύω τα πράγματα. Δηλαδή δεν θα ήθελα σε ένα ποντιακό τραγούδι να χρησιμοποιήσω λαϊκό τρόπο, δηλαδή τον τρόπο που χρησιμοποιούν τη φωνή τους οι λαϊκοί τραγουδιστές. Μη πόντιοι τραγουδιστές που τους έβγαλε στο καπέλο, σε εντυπωσίασαν, ξένοι, Έλληνες, από οπουδήποτε. Φωνές που είπες ότι τι τεχνικά που τραγουδάει αυτός ο άνθρωπος? Να πω ονόματα εννοείς? Η Πίτσα η Παπαδοπούλου μου αρέσει πάρα πολύ σαν φωνή, πάρα πολύ. Έχουμε πολλούς, έχει πολλούς, δηλαδή τώρα θα ξεχάσω σίγουρα κάποιους ανθρώπους. Για μένα μια πολύ καλή φωνή είναι ο Αδαμαντίδης, ο Θέμης. Μου αρέσει πάρα πολύ η φωνή του. Και καλός πολύ τραγουδιστής. Σωστός τραγουδιστής. Πολύ καλός. Θεωρητικός τραγουδιστής. Και πολλούς άλλους. Τερζής και ο Γονίδης μου αρέσει, αν το πάμε σε λίγο πιο. Γιατί αμφιβάλλεις ότι είναι ένας τεχνικότατος τραγουδιστής που ξέρει όχι, τι κάνει με το λαιμό του? Εκφράζει πάρα πολύ. Αν μας αρέσουν όχι τα τραγούδια του, αλλά σαν από άποψη τεχνικής πιστεύω ότι είναι αξιοσέβαστος τραγουδιστής. Ο ίδιος τραγουδάς λαϊκά ποτέ?
Στο σπίτι συνήθως. Δημόσια? Κοιτάξτε, πολλές φορές έχω εκτεθεί, ναι. Δεν ξέρω αν Εξεκτέθη. Επειδή δεν ανεπανόρθωτο. εξεκτέθης καθόλου, αλλά το είπες πάρα πολύ ωραία το κομμάτι. Εμείς βρήκαμε σε μια πρόχειρη έρευνα που κάναμε τον Μπάμπη Ιωακιμίδη σε ένα λαϊκό τραγούδι, σε ένα μη ποντιακό τραγούδι, το οποίο το είπε εξαιρετικά και ας λέει ότι εκτέθηκε. Να το ακούσω. Άνοιξε να πω, να σε δω για λίγο. Άνοιξε να πω, κι ύστερα θα φύγω. Άνοιξε να πω, γιατί μου έχεις λείψει. Λείπεις κι η ζωή με είχε καταλήψει. Γιατί ο έρωτάς σου και έχει πια ραγίσει. Μου λείπεις κι ο γάμος σου με έχει διαλύσει. Να μείνουμε δυο φίλοι είναι η μόνη λύση. Να μην τρελαθώ. Γιατί ο έρωτάς σου και έχει πια ραγίσει. Μου λείπεις κι ο γάμος σου με έχει διαλύσει. Να μείνουμε δυο φίλοι είναι η μόνη λύση. Να μην τρελαθώ. Άνοιξε να πω, άλλο δεν αντέχω. Άλλο να αγαπάς κι εγώ να μη σε έχω. Άνοιξε να πω, γιατί μου έχεις λείψει. Λείπεις κι η ζωή με είχε καταλήψει. Γιατί ο έρωτάς σου και έχει πια ραγίσει. Μου λείπεις κι ο γάμος σου με έχει διαλύσει. Να μείνουμε δυο φίλοι είναι η μόνη λύση. Να μην τρελαθώ. Γιατί ο έρωτάς σου και έχει πια ραγίσει. Μου λείπεις κι ο γάμος σου με έχει διαλύσει. Να μείνουμε δυο φίλοι είναι η μόνη λύση. Να μην τρελαθώ. Το εκτίθεμε είναι πολύ σχετική έννοια. Αυτό ήταν επιθυμία. Το συγκεκριμένο είναι στο Δαφνώνα κάτω στο ποτάμι. Είναι σαν River Park τα Δημήτρια εκεί οι εκδηλώσεις και ο γιος του Προέδρου είχε μια επιθυμία. Δεν μπορούσα να το τη χαλάσω. Το είπες όμως καλά. Εντάξει, σχετικό είναι αυτό. Τα επόμενα σου σχέδια ποια είναι, Μπάμπη Ιωακιμίδη? Λοιπόν, κάποια στιγμή στα κοντά πιστεύω, θέλω να ελπίζω ότι μέχρι το τέλος του καλοκαιριού θα έχω μπει στο στούντιο και θα έχω ετοιμάσει το επόμενο Τι θα CD. περιλαμβάνει, τι CD θα είναι αυτό? Έχει κάποιο χαρακτηριστικό ή θα είναι ένας προσωπικός? Όχι, είναι κάποια τραγούδια που δεν τα έχω πάρει, την αλήθεια να σου πω. Δεν τα έχω πάρει όλα, τα γράφει ο πατέρας μου πάλι. Θα περιλαμβάνει ο δίσκος λιγότερα κομμάτια, δεν θα είναι πάλι 11. Πιστεύω μέσα στη χρονιά ότι θα είναι έτοιμο. Σου εύχομαι καλή επιτυχία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είσαι καλά. Στο σημείο αυτό τελείωσε και η σημερινή μας εκπομπή. Σας ευχαριστώ που ήσασταν μαζί μας αυτό το 2ωρο. Θα τα ξαναπούμε αύριο στις 3 η ώρα. Να είστε πάντα καλά.